παίρνει κάποιο χρόνο, είναι ένα σταδιακό, μια πορεία. Οι δύο οργανωτές. Γεια σας. Υπάρχει έρευνα ή έρευνες που να μας δίνουν δεδομένα για το πώς αμείβονται οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν το mobile working. Για παράδειγμα, είναι μηνιαία συνήθως η αμοιβή ή με το project, με το κομμάτι, με το έργο. Δεν γνωρίζω κάποια έρευνα εγώ για να σας πω που κυμαίνονται οι αμοιβές, οπότε δεν είμαι σε αυτή την. Δεν έχω τη γνώση να σας το πω. Αυτό που θα σας πω είναι θέμα διαπραγμάτευσης και είναι θέμα εργασιακής σχέσης. Δηλαδή, ένας εργαζόμενος, εγώ που είμαι ένας mobile worker, αμείβομαι με το μήνα γιατί έχω εξαρτημένη σχέση με τον εργοδότη. Κάποιος άλλος που παίρνει ένα project, αμείβεται με το project γιατί είναι άλλου είδους εργασιακή σχέση. Έχει να κάνει με τη συγκεκριμένη εργασιακή σχέση και με τη διαπραγμάτευση που κάνεις με τον εργοδότη. Χαίρετε. Σε αυτό το στάδιο θα ήθελα να ρωτήσω mobile worker και freelancer. Υπάρχει διαφορά? Όχι. Για μένα ο freelancer μπορεί να είναι ένας mobile worker, αλλά mobile worker δεν είναι μόνο freelancer. Okay. Γεια σας. Στην προσπάθειά μου να βρω δουλειά από το σπίτι, είχα τρία προβλήματα. Το ένα είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Λίγο πιο δυνατά, ναι. Όταν ψάχνει εταιρεία σε παγκόσμιο επίπεδο, η κάθε εταιρεία κοιτάει και ποιοσιμότητά της. Και υπήρξαν εταιρείες οι οποίες επιλέγουν Ινδούς, για παράδειγμα, επειδή έχουν πάρα πολύ χαμηλότερο μισθό. Η πρώτη μου ερώτηση είναι πώς μπορώ να νιώσω ότι δουλεύοντας από το σπίτι είναι το ίδιο σταθερό περιβάλλον εργασίας και η καριέρα με επέκταση με το αν δουλεύω σε μια εταιρεία στην Ελλάδα και πηγαίνω στον χώρο μου, με βλέπουν, η μισθή είναι για την χώρα, μπορεί να βιώσουν για μένα. Okay. Καταρχήν, να πω λίγο για το θέμα της αναζήτησης και το θέμα των Ινδών κτλ. Τι προσφέρουν οι Ινδοί? Προσφέρουν πάρα πολύ φθηνό εργατικό δυναμικό, κατά κανόνα κατώτερου επίπεδου. Έτσι. Οπότε, ναι, για μια εταιρεία η οποία ψάχνει, για παράδειγμα, κάποιος τέλεχος ανειδίκευτο ή με χαμηλή ειδίκευση, είναι πολύ πιο φθηνό να πάρει έναν Ινδό. Αλλά, επειδή έχει τύχει να συνεργαστώ με Ινδούς σε διάφορες τέτοιου τύπου υπηρεσίες, η ποιότητα των υπηρεσιών που παίρνεις πίσω είναι ανάλογη των χρημάτων που δίνεις για την αμοιβή του Ινδού. Έτσι. Αυτό που πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη μας όταν αναζητάμε δουλειά στο εξωτερικό είναι ότι το περισσότερο, προσπαθώ να το πω ελληνικά, γι' αυτό με βλέπετε λίγο διστακτική, το περισσότερο, πώς να το πω, η αξία που θα δώσεις, όσο μεγαλύτερη είναι η αξία που θα δώσεις, όσο διαφορετική είναι η εξειδίκευση που έχεις, όσο μεγαλύτερη ποιότητα προσφέρεις, τόσο μεγαλύτερη ευκολία έχεις να επιλεγείς σε μια τέτοια διαδικασία. Γιατί κακά τα ψέματα, μιλάμε πια για έναν παγκόσμιο ανταγωνισμό και εκεί πρέπει να διακριθείς βάσει της αξίας που έχεις να δώσεις. Έτσι. Το δεύτερο σκέλος της ερώτησης μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή, αν μπορείτε να με βοηθήσετε. Για την εξέλιξη κάτι ήταν. Κάτι για την εξέλιξη, σωστά. Ναι, δεν έχετε καλύψει κανένα πρώτο μέρος. Απλά είπατε κάτι για την ποιότητα. Και η εταιρεία που είχα στο μυαλό μου ήταν μια από τη Νέα Ζηλανδία συγκεκριμένη, η οποία είχε μόνο Ινδούς από τα σπίτια τους εκεί. Και με τα ίδια χρήματα, παράδειγμα, ή λιγότερα που θα δίνανε για άλλους εργαζόμενους, είχαν πολύ μεγαλύτερο δυναμικό προσωπικό και μάλιστα ήταν, τουλάχιστον επειδή είμαι στον χώρο του προγραμματισμού, ήταν πάρα πολύ εξειδικευμένοι άνθρωποι. Ναι. Οι Ινδοί, θα επαναλάβω εδώ πέρα, οι Ινδοί είναι πάρα πολύ φθηνοί
Δεν είναι όμως, δεν θεωρώ ότι είναι ανάλογη στην ποιότητα που δίνουν υπηρεσιών με τους Έλληνες, με τους Ουκρανούς, γιατί έχω εμπειρία και από ομάδες στην Ουκρανία κτλ. Πολύ υψηλότερη ποιότητα υπηρεσιών δίνουν οι ελληνικές ομάδες και πολύ καλύτερα project coordination skills, δηλαδή συνεννοείσαι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν ξέρω πώς η εταιρεία αυτή το υλοποιεί. Γνωρίζω ότι πολλές εταιρείες λόγω του χαμηλού κόστους κοιτάζουν προς την Ινδία, αλλά μιλώντας με πάρα πολλούς επιχειρηματίες, θα σας πω ότι έχουν απορρίψει την Ινδία για αυτούς τους λόγους που σας λέω. Τώρα, για τον τομέα της εξέλιξης, επειδή αναφέρατε κάτι για την εξέλιξη, είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα από τα προβλήματα που ανέφερα, που έχει ο εργαζόμενος. Ο απομακρυσμένος εργαζόμενος δεν είναι ξεκάθαρο τι ευκαιρίες θα έχει για να αναπτύξει περαιτέρω δεξιότητες και τι ευκαιρίες θα έχει για να εξελιχθεί στην εταιρεία. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δούμε και μετά όταν θα μιλήσουμε για τη συνέντευξη. Το έχω βάλει σαν ένα ερώτημα που πρέπει ο υποψήφιος να ρωτάει. Να γνωρίζει δηλαδή από πριν και να είναι σε συμφωνία με τον εργοδότη για το ποιες είναι οι ευκαιρίες εξέλιξης και μάθησης και περαιτέρω μάθησης στην εργασία αυτή. Από τη μια πλευρά έχουμε ένα ζητούμενο την κοινωνική ένταξη μέσω της εργασίας και από την άλλη το νέο μοντέλο που προτείνεται με το mobile working, την απομόνωση του ατόμου στο οικογενειακό περιβάλλον και τέλος την απομακρυσμένη εργασία. Πώς κλείνουν αυτά τα δύο, δηλαδή τι καινούριο προτείνεται? Επαναλαμβάνετε λίγο την ερώτηση, δεν σας ακούω καλά. Από τη μια πλευρά έχουμε το ζητούμενο της κοινωνικής ένταξης μέσω της εργασίας. Ναι. Και από την άλλη, το νέο μοντέλο mobile working προτείνει την απομόνωση του ατόμου στο οικογενειακό περιβάλλον. Όχι. Το mobile working δεν προτείνει την απομόνωση του ατόμου στο οικογενειακό περιβάλλον. Το mobile working δίνει μια διέξοδο επαγγελματική σε ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή δυσκολεύονται να βρουν μια δουλειά με τους όρους τους συνηθισμένους, ας το πω έτσι. Το mobile working δίνει τη δυνατότητα να μπορείς να διαχειριστείς τον χρόνο σου διαφορετικά. Και για το θέμα της απομόνωσης, το είπαμε ήδη ότι είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να γνωρίζουμε εξ αρχής και παρακάτω θα πούμε και τι πρέπει να κάνεις γι' αυτό, ώστε να μην βρεθείς σε αυτή τη θέση. Είναι θέμα όμως και της επιχείρησης και του εργαζόμενου να μην βρεθεί σε αυτή τη θέση. Υπάρχει άλλη μία ερώτηση και να σταματήσουμε, άλλη μία και να σταματήσουμε για διάλειμμα. Έχουμε 40 λεπτά μετά. Συνεχίζουμε, κατευθείαν. Ωραία. Θέλω να σας ρωτήσω, σχετικά με το κόστος για τις απαιτούμενες υποδομές, είναι πάντα επαφείται στον εργαζόμενο ή βοηθάει και ο οργανισμός, ούτως ώστε να... Είναι θέμα εργασιακής σχέσης. Εργασιακής σχέσης. Ναι. Ένας freelancer συνήθως παίρνει αυτό το κόστος μόνος του, γιατί ο freelancer έχει τη δυνατότητα την υπηρεσία που δίνει σήμερα στον εργοδότη Α να τη δώσει παράλληλα και σε μια άλλη υπηρεσία, σε έναν εργοδότη Β. Μπορεί να δουλεύει δηλαδή με πολλούς εργοδότες, ανάλογα με τα project που έχει. Συνήθως για τον εργαζόμενο με εξαρτημένη σχέση είναι κάτι το οποίο τις πιο πολλές φορές το παίρνει ο εργοδότης. Σε εσάς δηλαδή στη Microsoft συμβαίνει αυτό που δεύτερο? Ναι, είναι του εργοδότη. Ναι. Καλώς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Να προχωρήσουμε λοιπόν στο επόμενο. Ωραία. Είπαμε λίγο τι είναι το mobile working, θέσαμε τις βάσεις, δώσαμε τους ορισμούς, είπαμε τι πλεονεκτήματα, τι μειονεκτήματα έχει. Πάμε λίγο να κατανοήσουμε τώρα αν είμαστε εμείς κατάλληλοι και τι γίνεται και στην αγορά. Λοιπόν, το πρώτο ερώτημα που θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε είναι αν είναι κατάλληλο για μένα.
Είναι το mobile working κατάλληλο για μένα, μπορώ να το κάνω εγώ. Το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, γνώθης αυτών, αποδίδεται στον Πλάτωνα. Σε ό,τι κάνουμε για να πετύχουμε, βασική αρχή είναι να κατανοήσουμε ποιοι είμαστε εμείς. Τι χαρακτήρες είμαστε, τι επιδιώκουμε, τι επιθυμούμε, τι μας ικανοποιεί, τι μας κάνει να νιώθουμε επιτυχημένοι. Τα πρώτα ερωτήματα. Γιατί επιθυμώ να ακολουθήσω μια τέτοια πορεία? Πρέπει να απαντήσουμε στο ερώτημα γιατί. Τι με οθεί εμένα, τη Μυλαίδη, να γίνω mobile worker? Γιατί επιθυμώ να έχω περισσότερο χρόνο για την οικογένειά μου? Γιατί θέλω ευελιξία στη δουλειά μου? Γιατί θα έχω λιγότερο άγχος? Γιατί θέλω να είμαι ήρεμος όταν δημιουργώ και δεν θέλω να με διακόπτει ο καθένας στην επιχείρηση? Γιατί μου αρέσει η αυτονομία? Ή υπάρχουν και κάποιοι που θα πούνε, εντάξει, αφού το επιτρέπει η τεχνολογία, γιατί όχι? Γιατί να μην το κάνω? Είναι σημαντικό όμως, πριν ξεκινήσουμε να μπούμε σε αυτόν τον δρόμο, να απαντήσουμε το δικό μας γιατί. Να ξέρουμε, να είμαστε ξεκάθαροι ως προς τους λόγους, οι οποίοι μας οφούν σε αυτή την απόφαση. Έχω βάλει μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εικόνα. Απεικονίζει μια γυναίκα. Συνήθως οι γυναίκες είναι αυτές οι οποίες υποφέρουν περισσότερο την ισορροπία προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Είναι μια γυναίκα ζογκλέρ. Προσπαθεί να διαχειριστεί τα μωρά, τα οικονομικά του σπιτιού, τη δουλειά, έτσι, και θέλει και ισορροπία. Γίνεται. Δεν έβαλα. Έχει ένα αρκουδάκι εκεί πέρα, τώρα αυτό ο καθένας το ερμηνεύει όπως θέλει. Στο θέμα της ισορροπίας προσωπικής και επαγγελματικής ζωής, το οποίο είναι ζητούμενο αυτή τη στιγμή σε όλους τους εργαζόμενους και όχι μόνο στις γυναίκες, υπάρχει μια μεγάλη έρευνα της EY, η οποία έγινε το 2015 και η οποία μίλησε περίπου σε 3.000, αν δεν κάνω λάθος, εργαζόμενους σε 800 εταιρείες, οι οποίοι ουσιαστικά τους κατήνυμε σε 3 διαφορετικές γενιές. Εγώ ανήκω στην Generation X που λέει εκεί πέρα, έτσι, 35 με 50. Υπάρχουν οι Boomers που είναι η γενιά πριν από μένα και είναι και οι Millennials. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι και στις 3 ομάδες εργαζομένων όλοι λένε και κατά 70% κατελάχιστο ότι θέλουν να δουλεύουν. Για ποιο λόγο λοιπόν βλέπουν το mobile working? Είναι πιο σημαντικό μάλλον. Είναι πιο σημαντικό σε μια εργασία. Να έχω ευέλικτο τρόπο εργασίας, αλλά ταυτόχρονα να έχω και περιθώριο εξέλιξης. 76% στη γενιά μου, 75% στους millennials, 70% στην προηγούμενη γενιά. Οι πιο πολλοί εργαζόμενοι θέλουν ευέλικτη εργασία. Έτσι, πολύ σημαντικό το ποσοστό. Και βέβαια, πολύ μεγάλα και τα ποσοστά για αυτούς που λένε θέλω telecommuting. Telecommuting ουσιαστικά τι σημαίνει? Σημαίνει να δουλεύω από μακριά. Commuting σημαίνει όταν πηγαίνω κάθε πρωί στο γραφείο μου, με φυσικό τρόπο, με το τρένο ή με το αυτοκίνητό μου. Telecommuting σημαίνει δεν πάω πρακτικά στο γραφείο και δουλεύω από μακριά. Μεγάλα λοιπόν ποσοστά λένε ότι θέλουν 1 ή 2 μέρες την εβδομάδα να μπορούν να δουλεύουν από το σπίτι. Και βλέπουμε ότι είναι μεγαλύτερο στους millennials, αλλά και στη γενιά πριν από μένα, το ποσοστό 38% για τις 2 μέρες την εβδομάδα και 33% για έως 5 μέρες την εβδομάδα είναι πολύ μεγάλα ποσοστά. Οι εργαζόμενοι θέλουν ευελιξία και πιστεύουν ότι με αυτόν τον τρόπο θα πετύχουν καλύτερη ισορροπία προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Το δεύτερο ερώτημα που καλούμαστε να απαντήσουμε για τον εαυτό μας είναι το αν μπορώ. Μπορώ εγώ. Έχω εκείνα τα χαρακτηριστικά που απαιτείται για να είμαι επιτυχημένος σε αυτό. Είμαι αυτόνομος. Έχω αυτοπιθαρχία. Μπορώ να αντισταθώ στους πειρασμούς. Μπορεί να είναι το παιδί μου, ο φίλος μου ή το παιχνίδι στο κομπιούτερ.
Είμαι εξοικειωμένος με την τεχνολογία αυτή. Μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή την τεχνολογία που απαιτείται για να μπορώ να συνεργαστώ. Μπορώ να διαχειριστώ το χρόνο μου. Έχω την κινητοποίηση που απαιτείται για να πετύχω το στόχο μου. Ή περιμένω κάποιον άλλον να με κινητοποιεί κάθε μέρα. Πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και με ψυχολογικούς όρους, να το πω αλλιώς, για αυτή τη διαδρομή. Είναι μια μοναχική διαδρομή, όπως είπαμε, αλλά θα δείτε ότι έχει πολύ ενδιαφέρον. Έχω φτιάξει ένα word cloud και έχω βάλει τις λέξεις που πιστεύω ότι πρέπει να χαρακτηρίζουν τον εργαζόμενο, ο οποίος σήμερα είναι mobile worker. Και για να είναι πετυχημένος πρέπει να είναι στοχοπροσιλωμένος, πρέπει να είναι πειθαρχημένος, πρέπει να είναι ευέλικτος, πρέπει να είναι εργατικός, πρέπει να είναι τεχνογνώστης, με την έννοια του να γνωρίζει λίγο την τεχνολογία, πρέπει να είναι συγκεντρωμένος. Αν σκεφτεί κανείς όλες αυτές τις λέξεις, δεν διαφέρουν πολύ από το τι χρειάζεται ένας εργαζόμενος να δουλέψει και σε ένα τυπικό εργασιακό περιβάλλον σαν αυτό που όλοι γνωρίζουμε σήμερα. Και εκεί πρέπει να είναι συγκεντρωμένος, και εκεί πρέπει να είναι εργατικός, και εκεί πρέπει να είναι στοχοπροσιλωμένος, και εκεί πρέπει να είναι τεχνογνώστης, και εκεί πρέπει να είναι οριοθετημένος κτλ. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αν το σκεφτούμε λίγο ψυχρά, δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Η διαφορά είναι ότι στο ένα περιβάλλον πολλά πράγματα μας επιβάλλονται από το ευρύτερο περιβάλλον, από τον εργοδότη, από το κοινωνικό περιβάλλον του εργασιακού χώρου που μας παρατηρεί, έτσι. Ενώ στο σπίτι ή κάπου αλλού μας παρατηρούν λιγότερο, οπότε αυτό πρέπει να το έχουμε λίγο από μέσα μας. Αλλά τα στοιχεία αυτά είναι τα ίδια. Τα βασικά στοιχεία είναι τα ίδια. Μύθοι. Πολλοί μύθοι γύρω από το mobile working. Ο πρώτος είναι ότι απευθύνεται μόνο σε γυναίκες. Εντάξει, το είπαμε ότι οι γυναίκες έχουν μεγάλη ευκαιρία μέσα από το mobile working, γιατί μπορεί να δώσει, για παράδειγμα, σε μητέρες την ευκαιρία να δουλέψουν έστω και με λιγότερες ώρες απασχόλησης. Αλλά δεν είναι το κυρίαρχο επωφελούμενο μέρος του εργατικού δυναμικού σήμερα από το mobile working. Η έρευνα που ανέφερα και πριν, το Time as the New Currency, λέει ότι οι περισσότεροι εργαζόμενοι είναι μεγαλύτεροι των 40 ετών και κατά 65% είναι άντρες, όχι γυναίκες. Άρα ο πρώτος μύθος καταρρίπτεται ότι αυτή τη στιγμή μόνο οι γυναίκες κάνουν mobile working. Όχι. Δεύτερος μύθος. Είναι κατάλληλο μόνο για χαμηλόβαθμους υπαλλήλους. Και πάλι όχι. Το 40% των εργαζομένων, σύμφωνα με την ίδια έρευνα, είναι υψηλόβαθμα στελέχη. Ναι, είναι το 2006. Σήμερα είναι ακόμα καλύτερα. Είναι το 2006. Σήμερα είναι ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, 13% είναι υψηλόβαθμα διοικητικά στελέχη. Σύμβουλοι 13%. Εμπειρογνώμονες, συντονιστές επικεφαλής ομάδων. Μάλιστα στην Αμερική υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη τάση που οι CEOs, οι ίδιοι διευθύνοντες σύμβουλοι των οργανισμών, είναι mobile workers. Δεν πηγαίνουν στο γραφείο. Έτσι. 40, το 60% είναι χαμηλόβαθμοι, αλλά δεν είναι μόνο για χαμηλόβαθμους. Υπάρχουν ρόλοι υψηλόβαθμοι, οι οποίοι μπορούν να κάνουν τη δουλειά. Συμβατώ με λίγους ρόλους. Η ίδια έρευνα έχει καταγράψει όλους τους ρόλους και θα δούμε αργότερα περισσότερα γι' αυτό, στους οποίους κατέγραψε στελέχη τα οποία δουλεύουν με mobile working, με αυτόν τον τρόπο. Συντονιστές, στελέχη τμήματος προμηθειών, developers, προγραμματιστές, εμπειρογνώμονες, μια σειρά από στελέχη, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή, δουλεύαν το 2006, έτσι, με αυτόν τον τρόπο εργασίας. Και αυτό είναι το αγαπημένο μου, το κατάλληλο για σοβαρούς.
Ρωτήθηκαν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύανε ως mobile workers και χαρακτήρισαν τον εαυτό τους ως εξής. Το 65% ήταν άνω των 40 και λέει: εμείς είμαστε όριμοι, δεν είμαστε παιδαρέλια, είμαστε όριμοι, έτσι. Είμαστε εργατικοί. Λέγανε ότι δουλεύουν πάνω από 40 ώρες την εβδομάδα. Οι οικογενειάρχες, το 82% ήταν παντρεμένοι και το 80% δουλεύανε σε θέσεις καριέρας. Είχαν δηλαδή την προσδοκία ότι μέσα από αυτόν τον τρόπο εργασίας θα εξελιχθούν κιόλας. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα επαγγέλματα, μια που έπεσε και τέτοια ερώτηση στο διάλειμμα πριν. Λοιπόν, τι είδους επαγγέλματα είναι κατάλληλα? Να δώσουμε λίγο ένα πλαίσιο και μετά έχω βάλει μια λίστα η οποία δεν είναι εξαντλητική, είναι από τη δική μου εμπειρία και από την έρευνα που έχω κάνει. Καταρχήν, δημιουργικά επαγγέλματα τα οποία απαιτούν αυτοσυγκέντρωση. Όταν κάποιος θέλει λιγότερους περισπασμούς και θέλει να δημιουργήσει κάτι, είτε αυτό είναι καινοτομία, είτε αυτό είναι κάτι σχεδιαστικό, είτε αυτό είναι προγραμματισμός κτλ., μπορεί να το κάνει καλύτερα από ένα χώρο στον οποίο δεν θα έχει τους περισπασμούς που έχει καθημερινά στο γραφείο του. Έργα που εκτελούνται με αυτονομία και τελούν υπό προθεσμία ολοκλήρωσης. Project δηλαδή, μικρά ή μεγαλύτερα project. Εργασίες που δεν απαιτούν φυσική παρουσία σε συγκεκριμένο χώρο. Είμαι στις πωλήσεις, δεν απαιτείται να έχω φυσική παρουσία κάθε μέρα στο γραφείο μου. Απαιτείται να έχω παρουσία στα γραφεία των πελατών μου, ναι, αλλά όχι δεμένη με το εργασιακό μου περιβάλλον το καθημερινό. Παροχή υπηρεσιών ad hoc και κατόπιν σχετικής ζήτησης και υπηρεσίες εμπειρογνωμόνων. Αυτό που είναι τώρα τάση στην Αμερική είναι ότι υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες δίνονται με τη λογική του mobile worker από εξειδικευμένους συμβούλους. Παράδειγμα, μάλλον ας πάμε στο επόμενο slide για να δώσω παραδείγματα. Προγραμματιστές. Ένας προγραμματιστής αναλαμβάνει ένα έργο, έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές που πρέπει να τηρήσει και αναλαμβάνει ένα έργο με κάποια προθεσμία, έτσι, και παραδίδει το έργο αυτό. Αντίστοιχα, κάθε λογής designers, είτε web designers για websites, είτε graphics, είτε art designers, οι άνθρωποι αυτοί λειτουργούν δημιουργικά, παράγουν περιεχόμενο και αυτό το περιεχόμενο, έτσι, και αυτό το innovation, το καινούργιο που κάνουν, το προσφέρουν από μακριά. Κειμενογράφοι ή κειμενογράφοι και κάθε λογής copywriters που μπορεί να είναι σε τμήματα marketing εταιριών. Έτσι. Σε τμήματα marketing. Κάποιος που ετοιμάζει, για παράδειγμα, τα φυλάδια του marketing ή το υλικό που υπάρχει πάνω σε ένα website. Το υλικό που υπάρχει για ένα προϊόν. Έτσι. Κειμενογράφοι που αρθρογραφούν. Διαχειριστές social media και online presence των εταιριών. Πάλι από το τμήμα marketing είναι αυτοί. Είναι άνθρωποι οι οποίοι διαχειρίζονται την online παρουσία μιας επιχείρησης ή ενός προϊόντος. Αυτοί θα μπορούν να το κάνουν αυτό άνετα από μακριά. Στελέχη telesales και call center. Δεν το βλέπουμε συχνά στην Ελλάδα. Ισχύει όμως, υπάρχει, ειδικά στο telesales και μάλιστα με πολύ συγκεκριμένα metrics για το πόσα τηλέφωνα έχω κάνει, πόσους από αυτούς τους πελάτες έχω φέρει στην εταιρεία, τι αύξηση τζίρου έχω κάνει μέσα στα τηλέφωνα που έχω κάνει κτλ. Ταξιδιωτικοί πράκτορες, εικονική γραμματέας, virtual assistant, έτσι, παρέχω γραμματειακή υποστήριξη σε έναν ή περισσότερους εργοδότες, remotely. Άλλη λίστα. Project manager, νομίζω το είπαμε. Business analyst. Αναλυτές δεδομένων των εταιριών. Αρκεί να έχω πρόσβαση στα οικονομικά και σε άλλα στοιχεία της εταιρείας. Μπορώ μετά να κάνω την ανάλυση που απαιτείται και να φτιάξω ουσιαστικά εκείνα τα reports που απαιτούν οι επιχειρηματίες προκειμένου να λάβουν αποφάσεις. Να τους βοηθήσω δηλαδή στη λήψη αποφάσεων. Λοιπόν, φορολογική σύμβουλη, νομική σύμβουλη, σύμβουλη υγείας, αυτό είναι κάτι το οποίο έχει μεγάλη τάση αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτή την υποδομή, είναι γιατροί, νοσηλευτές, είναι δικηγόροι ή είναι φοροτεχνικοί, προσφέρουν αυτή τη στιγμή υπηρεσίες συμβουλευτικές online. Χωρίς δηλαδή να έχουν φυσική παρουσία σε κάποιο χώρο, κυρίως πάντα με τη λογική του freelancer, αλλά είναι κάτι το οποίο γίνεται συχνά.
σύμβουλοι επαγγελματικού προσανατολισμού και sales executives. Έβαλα και το regional εδώ για να ευλογήσω λίγο τα δικά μου γένεια. Αλλά ναι, ένας πολιτής δεν χρειάζεται να είναι στο γραφείο. Ναι, θα πρέπει να επισκεφτεί τους πελάτες του. Ναι, στην περίπτωσή μου θα πρέπει να επισκεφτώ τις χώρες στις οποίες δραστηριοποιούμε. Αλλά δεν είμαι δεμένη με ένα συγκεκριμένο εργασιακό χώρο. Έχουμε απαντήσει λίγο στα επαγγέλματα. Λοιπόν, πάμε τώρα να κατανοήσουμε λίγο την αγορά. Και να δούμε λίγο πού ψάχνουμε και πώς ψάχνουμε και τι υπάρχει εκεί έξω. Πού ψάχνουμε εννοείται που αλλού στο ίντερνετ, έτσι, δεν υπάρχει... ήδη έτσι κι αλλιώς το κάνουμε και για τις κλασικές μορφές εργασίας. Αλλά εδώ έχω βάλει μια σειρά και θα βγω λίγο περισσότερο μετά σε κατηγορίες. Έχω βάλει μια σειρά από sites, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι εξαιρετικά δημοφιλή για να βρει κανείς εργασία σε με διαφορετικού τύπου εργασιακή σχέση και με διαφορετικού τύπου προφίλ. Θα πάω λίγο πιο κάτω και τα έχω σπάσει λίγο. Έχω 3-4 slides που εξηγώ γιατί είναι το καθένα. Τα πιο δημοφιλή. Το Flex Jobs, το οποίο το ανέφερα πριν, γιατί το Flex Jobs είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον site. Όχι μόνο γιατί έχει πάνω από 20.000 θέσεις εργασίας σε 50 κατηγορίες, με διαφορετικούς ρόλους, για όλες τις ηλικίες, για freelancers, για εργαζόμενους με εξαρτημένη σχέση κτλ. Όχι μόνο για όλα αυτά. Για δύο κυρίως λόγους. Ο ένας λόγος έχει να κάνει με το ότι οι εργασίες που δημοσιεύονται στο Flex Jobs είναι ελεγμένες από το προσωπικό του Flex Jobs και είναι πραγματικά valid εταιρείες, δηλαδή εταιρείες σοβαρές, εταιρείες οι οποίες ψάχνουν στελέχη. Δεν είναι δηλαδή οτιδήποτε εκεί πέρα. Πολύ σημαντικό. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι έχει πάρα πολύ υλικό μέσα για να διαβάσει κανείς, από έρευνες που αφορούν το mobile working, από συμβουλές για τους εργαζόμενους, από συμβουλές για τις επιχειρήσεις. Είναι δηλαδή μια πραγματικά μεγάλη βιβλιοθήκη, όπου μπορεί κανείς να ψάξει και να βρει πάρα πολύ υλικό όσον αφορά το mobile working. Το We Work Remotely είναι επίσης πολύ δημοφιλές, κυρίως γιατί το στηρίζει το βιβλίο Remote, το οποίο ήταν best seller στο κομμάτι αυτό πριν από λίγα χρόνια. Και μέσα από αυτή την συνεργασία που έχει με το Remote, έχει και πάρα πολύ δημοφιλείς εταιρείες στο πορτφόλιό του. Το Working Nomads δουλεύει κυρίως με newsletter. Σου στέλνει ένα newsletter με τις διαθέσιμες θέσεις εργασίας κατευθείαν στο email με βάση κάποια κριτήρια που βάζει ο εργαζόμενος. Το Staff.com είναι επίσης ένα πολύ δημοφιλές, το οποίο όμως δεν δουλεύει για freelancing, είναι μόνο για εργασίες εξαρτημένης σχέσης. Και εκεί μπορείς να δηλώσεις ώρες εργασίας, δηλαδή δουλεύει πάντα με τη λογική ότι είναι μια πιο μακροπρόθεσμη σχέση με τον εργοδότη, αλλά θα μπορούσε να είναι μια part-time εργασιακή σχέση. Οπότε μπορεί ο ενδιαφερόμενος να δηλώσει ώρες εργασίας και προσπαθεί το site να σε φέρει σε επαφή με εργοδότες που ψάχνουν κάποιον να δουλέψει εκείνες τις ώρες. Δηλαδή σου κάνει ένα matchmaking, ένα προξενιό στα ελληνικά. Και το Virtual Vocations είναι επίσης ένα ωραίο site. Αυτό το ξεκίνησε μια μητέρα, η οποία δεν μπορούσε να δουλέψει αλλιώς, έπρεπε να δουλέψει από το σπίτι και έχει αυτό πολύ ωραία άρθρα και συμβουλές για το mobile working και για την ισορροπία προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Έχω 2-3 slides ακόμα με τα sites. Να μιλήσω λίγο για τα τεχνολογικά, για αυτούς που είναι στον τομέα της τεχνολογίας. Το μεγαλύτερο και το πιο σπουδαίο και το πιο γνωστό είναι το Stack Overflow. Εκεί υπάρχουν, νομίζω, τα καλύτερα ταλέντα στον προγραμματισμό που ψάχνουν μέσα από εκεί. Έχει πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Ανερχόμενο πολύ είναι το AngelList, το οποίο είναι ουσιαστικά έχει μια λογική κοινωνικού δικτύου και το οποίο ουσιαστικά βοηθάει έναν εργαζόμενο στον χώρο της τεχνολογίας να βρει θέση στον ανερχόμενο τομέα των startups. Αν κάποιος δηλαδή γνωρίζει προγραμματισμό, αλλά του αρέσει και η καινοτομία, του αρέσει να δοκιμάσει καινούργια πράγματα, του αρέσει όλος αυτός ο δυναμικός χώρος των τεχνολογικών startups, το AngelList είναι το κατάλληλο
site. Μετά υπάρχει το dribble, που κυρίως απευθύνεται σε designers γύρω από το χώρο της τεχνολογίας. Μπορεί να είναι designers εφαρμογών, μπορεί να είναι designers σελίδων, ιστοσελίδων, μπορεί να είναι designers user interfaces κτλ. Και τέλος το power to fly, το οποίο είναι γυναικείο. Αφορά γυναίκες στον χώρο της τεχνολογίας.